Και εγώ να καλησπέρισω στο στούντιο της Crete TV σε αυτό το σημείο τον κύριο Γιάννη Σέγκο, είναι υποψήφιος δήμαρχος Χερσονήσου. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Καλώς ήρθατε. Σαλαπάτα, καλησπέρα στους τηλεθεατές σας. Να είστε καλά. Λοιπόν, ο Δήμος Χερσονήσου είναι ένας εξαιρετικά απαιτητικός Δήμος. Το γνωρίζετε πολύ καλά αυτό. Είναι δύσκολο στη διαχείρισή του. Οι προκλήσεις είναι πάρα πολλές. Εσείς ολοκληρώνετε μια θητεία με αρκετές δυσκολίες. Θέλω λίγο ξεκινώντας σε επίπεδο απολογισμού, κύριε Σέγκο, να μου πείτε τι έχει αλλάξει ως τώρα στη θητεία σας και θα μείνει και τα επόμενα χρόνια. Καταρχήν, ξεκινήσατε στον πρόλογό σας αναφέροντας ότι πραγματικά αυτή η θητεία ήταν μια θητεία στην οποία άλλαξαν πολλά πράγματα στην αυτοδιοίκηση, πραγματικά, και ήταν μια θητεία πρωτόγνωρη για τους αυτοδιοικητικούς. Καταρχήν, για ένα απλό πολιτικό λόγο, λόγω της πρώτη φορά στα χρονικά της αυτοδιοίκησης εφαρμογής της απλής αναλογικής. Δηλαδή, εκλογικού συστήματος, το οποίο είχε ως συνέπεια τα 2/3 των δήμων της χώρας να είναι δημοτικές αρχές μειοψηφίας. Mm-hmm. Αυτό, αν με ρωτήσετε αν είχε συνέπειες, θα απαντήσω ότι καταρχήν φαινόταν να μην έχει συνέπειες λόγω του ότι με νομοθετικό πλαίσιο το 2019 η τότε κυβέρνηση του κ. Μητσοτάκη, η πρώτη κυβέρνηση, επέλεξε να δώσει αυξημένες αρμοδιότητες τόσο στην οικονομική όσο και στην ποιότητα ζωής και αυξημένες πλειοψηφίες στα νομικά πρόσωπα προκειμένου να υπάρχει κυβερνησιμότητα. Όμως, είτε το θέλουμε είτε όχι, και αν θέλετε διοντολογικά πρέπει να το παραδεχτώ κι εγώ, καλώς ή κακώς, μειώθηκε η συνεισφορά και η σπουδαιότητα του κυρίαρχου οργάνου που ήταν το Δημοτικό Συμβούλιο. Βέβαια, αποδείχθη τον τελευταίο χρόνο της θητείας, τους τελευταίους 8-9 μήνες που διανύουμε, ότι ήταν σοφή αυτή η επιλογή, δεν θα υπήρχε κυβερνησιμότητα στους Δήμους. Η ιδέα απλή αναλογική, επιγραμματικά θα πω, είναι ένα εκλογικό σύστημα το οποίο απλά ήθελε πολύ περισσότερη δουλειά προκειμένου να τελεσφορήσει όταν θα ερχόταν. Δεν έπρεπε να έρθει δηλαδή με αυτόν τον τρόπο, τον ιδεολειπτικά εφαρμοζόμενο τρόπο της απλής αναλογικής. Mm-hmm. Άλλωστε, πρόσφατα είδαμε και στην κεντρική πολιτική σκηνή, στις βουλευτικές εκλογές, με τι τρόπο πολυδιασπαστικό και πολύ κερματισμένο λειτουργήσε. Άρα λοιπόν, άλλαξαν πολλά πράγματα σε αυτή τη δημοτική θητεία. Από εκεί και πέρα, όντως η θητεία αυτή είχε και πρόσθετα δυστυχώς φαινόμενα, όπως ήταν η πανδημία, η οποία έπληξε βέβαια όλο τον κόσμο, αλλά κατακερμάτισε για περίπου 2 χρόνια το προσωπικό της αυτοδιοίκησης, καθώς σε ένα οργανισμό αυτοδιοίκησης, όταν σου λείπει το προσωπικό σου για πάνω από 1,5 με 2 χρόνια με άδεια ειδικού σκοπού και τηλεργασία, καταλαβαίνετε πολύ απλά ότι αναγκάζεσαι να μειώσεις τις τροφές της μηχανής και να ανακατευθύνεις τις προτεραιότητές σου. Το χειρότερο όμως από όλα στο Δήμο Χερσονήσου, ένα περίπου χρόνο μετά την έλευση της νέας δημοτικής αρχής το 2019, ήταν οι θεομηνίες που έπληξαν το Δήμο. Αυτές δυστυχώς, επειδή προξένησαν τεράστια προβλήματα σε όλη την έκταση του Δήμου και στην ενδοχώρα και στην παραλία, είχαν ως συνέπεια ακόμα χειρότερα, ενώ ανακατευθύναμε τις προτεραιότητές μας και την ιεράρχηση των αναγκών μας σε επίπεδο αναπτυξιακό. Για λόγους απώλειας προσωπικού, αναγκαστικά μετά ανακατευθύναμε πλήρως τις προτεραιότητες για να αποκαταστήσουμε τις ζημιές που πάθαμε από τη θεομηνία. Με αποτέλεσμα, το αναπτυξιακό κομμάτι, όχι πως έμεινε πίσω, αλλά δεν πήγε, το λέω ξεκάθαρα και κοιτάω τους δημότες μου στα μάτια, δεν πήγε τόσο όσο θα ήθελα εγώ. Περιορίστηκαν οι δυνατότητές σας. Αυτό περιορίστηκαν λέτε πολύ. Κατ' ουσία. Και επίσης ο Δήμος Χερσονήσου, ως ένας μεγάλος τουριστικός προορισμός, λόγω της πανδημίας απόλεσε ένα πολύ σημαντικό κομμάτι των εσόδων του. Ωραία. Θέλω όμως να μείνουμε στο θετικό αποτύπωμα που αφήνει Βεβαίως. Η πορεία σας. Να αναφερθείτε επιγραμματικά, αλλά ουσιαστικά σε βήματα και αποφάσεις που κάνατε και πήρατε και λειτουργήσαν με τρόπο θετικό. Βεβαίως. Καταρχήν, παρόλα τα προβλήματα που αντιμετωπίσαμε αυτή τη χρονική περίοδο, που δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι τα 3 από τα 4 χρόνια της δημοτικής θητείας ήταν χρόνια τα οποία ήταν πάρα πολύ δύσκολα. Να μην ξεχάσουμε να αναφέρουμε ότι τα μέτρα κατά της πανδημίας πρακτικά ήρθησαν πέρσι τον Ιούνιο, mm-hmm. δηλαδή πριν από ένα χρόνο και κάτι. Μέχρι και πέρσι είχαμε περιορισμούς στη διεξαγωγή διοικητικών συμβουλίων, είχαμε περιορισμούς στη συνέβρεση ανθρώπων, είχαμε μέτρα εφαρμογής κατά του κορονοϊού στο προσωπικό, άρα σημαντικές αβελτηρίες όσον αφορά τη λειτουργία των οργάνων μας. Από εκεί και πέρα όμως ο Δήμος Χερσονήσου και η Δημοτική μας Αρχή δεν έμεινε άπραγη. Καταρχήν, κυρία Σαλαμπάτα, βάλαμε μπροστά όλες τις μεγάλες προκλήσεις που είχε ο Δήμος Χερσονήσου. Παράδειγμα, διαχείριση απορριμμάτων. Να ενημερώσω σήμερα τους φίλους τηλεθεατές που μας βλέπουν ότι αύριο λαμβάνει η χώρα η υπογραφή
ενός από τα σημαντικότερα έργα διαχείρισης απορριμμάτων στην Κρήτη. Είναι το εργοστάσιο μηχανικής διαλογής κομποστοποίησης, το οποίο έχει στη λειτουργία του κατασκευή 22 εκατομμύρια, 36 εκατομμύρια στη δεκαετή λειτουργία. Αύριο το μεσημέρι υπογράφουμε με την ανάδοχο εταιρεία, παρόντος του κύριου Περιφερειάρχη, παρόντος του κυρίου Γραφάκου, του Γενικού Γραμματέα του Υπουργείου, ένα από τα μεγαλύτερα έργα διαχείρισης απορριμμάτων τόσο στην Κρήτη όσο και την Ελλάδα. Στόχος μας ήταν η βελτίωση του παραλιακού μας μετόπου. Βάλαμε λοιπόν μπροστά την ανάπλαση, ήταν ένα στοίχημά μου από όταν ήμουν πρόεδρος του Λιμενικού Ταμείου το 2013-2014, την ανάπλαση της χερσαίας ζώνης του λιμένα Χερσονήσου. Εξασφαλίσαμε 1,5 εκατομμύριο για τη μελέτη και 8 εκατομμύρια από το Ταμείο Ανάκαμψης για τη διενέργεια του έργου αυτού. Άρα είναι εξασφαλισμένα και τα χρήματα υλοποίησης αυτού του έργου. Ξεκίνησε η οικονομοτεχνική μελέτη για την ανάπλαση της χερσαίας ζώνης του λιμένα των Μαλίων. Το λιμάνι των Μαλίων, μια τουριστική υποδομή παροχημένη και παρατημένη εδώ και πολλά χρόνια, πρέπει να αναβαθμιστεί. Εκείνο το οποίο αποτελεί διακύβευμα της επόμενης δημοτικής θητείας είναι η μελέτη προστασίας και νομιμοποίησης του παραλιακού μετόπου των Γουβών. Δυστυχώς ο παραλιακός δρόμος των Γουβών σχεδόν στην ολότητά του είναι εντός Αιγιαλού, άρα πρέπει να γίνει η νομιμοποίηση των αυθαίρετων κατασκευών, των δημόσιων κατασκευών επί Αιγιαλού, προκειμένου να προστατεύσουμε το παραλιακό μέτωπο. Από εκεί και πέρα, σε αυτή τη δημοτική θητεία, το κομβικό, κυρία Σαλαπάτα, το οποίο ήταν μέσα μέλημα της Δημοτικής Αρχής, ήταν το εξής. Το όραμα που εκφράζουμε είναι ότι είναι κακό να διαχειριζόμαστε τα κοινά με ορίζοντα μόνο την τετραετία, το τι πρέπει να κάνουμε για τα επόμενα 2-3 χρόνια. Έρχονται λοιπόν κάποια κομβικά έργα υποδομής στην περιοχή μας, όπως είναι το αεροδρόμιο ή η ολοκλήρωση του βόρειου οδικού άξονα, τουλάχιστον του κομματιού που αφορά στο Δήμο Χερσονήσου, από τη Χερσόνησο μέχρι τη Νεάπολη. Σημαίνει τι αυτό? Ότι την επόμενη πενταετία η Χερσόνησος θα διαθέτει εντός των ορίων της ή στην πλάτη της δύο πολύ σημαντικά έργα που θα είναι πύλες της Χερσονήσου. Η ανάπτυξη που θα προξενηθεί τα επόμενα 10 με 15 χρόνια στην περιοχή μας, στο τρίγωνο Ηράκλειο Αεροδρόμιο Χερσόνησος, εκτιμώ ότι θα είναι πρωτοφανής. Τι σημαίνει αυτό? Ότι πρέπει από σήμερα να προξενήσουμε, να ενδιαφερθούμε και να προξενήσουμε τα αναγκαία έργα υποδομής και τις αλλαγές που απαιτούνται, ούτως ώστε όταν θα έρθει αυτή η ανάπτυξη να τη δεχτούμε ασφαλώς. Γιατί? Όταν θα έρθει η ανάπτυξη, με τι διαχείριση λιμάτων, απορριμμάτων, οδικά δίκτυα, νερά θα δεχτούμε αυτή την ανάπτυξη? Μέλημά μας λοιπόν ήταν, και το πετύχαμε, να βελτιώσουμε τη διαχείριση των απορριμμάτων. Αύριο υπογράφουμε το εργοστάσιο, να μπούμε στην ξεχωριστή διαλογή στην πηγή. Λάβαμε πρόσφατα 4 απορριμματοφόρα για τη συλλογή των οργανικών, προκειμένου να μπούμε στα 4 ρεύματα, να βελτιώσουμε το κομμάτι της ίδρευσης. Έχουν αλλάξει δίκτυα ίδρευσης και στην περιοχή των Γουβών και έχουν συνδεθεί με το φράγμα από Σελέμη. Πέρυσι τελείωσε το έργο ίδρευσης της περιοχής του Καρτερού και θα συνδεθεί του χρόνου με το φράγμα από Σελέμη. Αγοράστηκαν ακίνητα και γίνανε δεξαμενές. Προχωράμε στην κατασκευή βιολογικών καθαρισμών. Ολοκληρώθηκε η μελέτη της κατασκευής του βιολογικού στην περιοχή των Γουρνών. Το 1 τρίτο της δημοτικής έκτασης του Δήμου του Παραλιακού Μετόπου, από του Κοκκίνη μέχρι και τον Καρτερό, δεν έχει βιολογικό καθαρισμό. Έχει ξεκινήσει εδώ και 6 μήνες η κατασκευή του. Διασφαλίσαμε 5 εκατομμύρια για το διπλασιασμό της φέρουσας ικανότητας των βιολογικών Χερσονήσου, Μαλίων και Γουβών. Άλλα 7.200 για την πλήρη λειτουργική τους και ενεργειακή τους αναβάθμιση. Ενώ 4.800.000 ευρώ από το Ταμείο Ανάκαμψης για νέο κύτταρο ηλιακής ξήρασης της λιματολάσπης. Αυτά και μόνο τα έργα αποδεικνύουν ότι μέλημα και όραμα της Δημοτικής Αρχής είναι να κάνει τις αναγκαίες βασικές υποδομές που δυστυχώς θα έπρεπε να έχουν γίνει εδώ και πολλά χρόνια, όταν το 2023 ένας μεγάλος τουριστικός προορισμός δεν έχει βιολογικό στο 1 τρίτο του παραλιακού με του μετόπου, είναι ένα σημαντικό ερώτημα για ποιο λόγο δεν άρα είναι αυτό. Άρα λέτε ότι η πρωτοβουλία σας και η πολιτική που ασκήσατε έχει ουσιαστικό αποτύπωμα πρακτικά στην κοινωνία. Έτσι, είναι, γιατί είναι αυτό που οι αντίπαλοι σας κατηγορούν ότι κατά βάση εφαρμόσατε περισσότερο διαχειριστική πολιτική και όχι αναπτυξιακή. Αν κάποιος, κυρία Σαλαπάτα, όσα ανέφερα μέχρι τώρα, η έλευση της υπογραφής και της κατασκευής του εργοστασίου, το οποίο χρονολογείται από το 2011 η διαδικασία, τώρα τελεσφόρησε με πολύ μεγάλη πίεση, με σημαντικές πρωτοβουλίες και ξεκινάει. Οι βιολογικοί καθαρισμοί, το νέο κύτταρο ηλιακής ξήρανσης, η βοήθεια στην ενδοχώρα. Να μην ξεχάσω να πω ότι παρατημένες εδώ και χρόνια γεωτρήσεις στο Σγουροκεφάλι, στην Επισκοπή,
στην Ελιά, στη Χερσόνησο, αποκαταστάθηκαν, διανύχθηκαν νέες. Για ποιο λόγο? Για να στηρίξουμε την πρωτογενή παραγωγή και την ενδοχώρα μας. Πήραμε κονδύλια για να βοηθήσουμε την οδοποιία προς το ενδοχώρα μας. Πήραμε 1 εκατομμύριο για τη σύνδεση του καινούριου χωριού με την περιοχή των Γουρνών μέχρι τον Άι Γιάννη τον Μπεζέτη. Πήραμε χρήματα και προχωράμε διεργασίες που έχουν να κάνουν με τη διαδικασία στήριξης ενδοχώρας στο κομμάτι του πολιτισμού. Mm-hmm. Αγοράσαμε τον πύργο Φόσκολου στο καινούριο χωριό. Δώσαμε πολλά χρήματα σε ποιοτικές και καλές εκδηλώσεις μέσω της Αντιδημαρχίας Πολιτισμού και της κοινοφελούς επιχείρησης. Αν κάποιος την μελέτη ανάπλασης της χερσαίας ζώνης του Λιμένα, το εργοστάσιο μηχανικής διαλογής, το διπλασιασμό των βιολογικών καθαρισμών, τα νέα αγροτικά, τα νέα δίκτυα ίδρευσης, την λήψη από το ΕΣΠΑ 2,2 εκατομμυρίων για νέα δίκτυα άδρευσης, τηλεμετρία και τηλέελεγχο των δικτύων άδρευσης. Τα θεωρεί διαχειριστικές ενέργειες, εκτιμώ ότι μιλάμε κάποια άλλη γλώσσα. Η δημοτική μας αρχή, παρότι ολιγομελής, είχα 10 δημοτικούς συμβούλους, κυρία Σαλαπάτα, από τους 27, μία δημοτική αρχή μειοψηφίας, εκτιμώ ότι παράξαμε ένα πρωτόγνωρο για τις συνθήκες έργο προς Θεού. Θα ήθελα να παράξουμε πολύ παραπάνω και εχθρός του καλού είναι το καλύτερο. Όμως, τολμώ να πω ότι για την παραγωγή έργου αυτά τα 4 δύσκολα χρόνια είμαι περήφανος, όπως είμαι περήφανος και για τη συνέχιση αυτής της ομάδας μέχρι τις επόμενες εκλογές. Κύριε Σέγκο, αντιπλημμυρική θωράκιση είναι το μείζον, ιδίως τα τελευταία χρόνια, και ο Δήμος έχει επανειλημμένα δοκιμαστεί και πολύ σοβαρά. Έχετε απόλυτο δίκιο. Θίξατε ένα θέμα το οποίο πλέον ο Δήμος Χερσονήσου το έχει ζήσει στο πετσί του με τις καταστροφές του 2020. Εκείνο που πρέπει να πω δυστυχώς και με λυπή βαθύτατα, το 2023, αυτή τη στιγμή που μιλάμε, κυρία Σαλαπάτα, ο Δήμος Χερσονήσου, απ' άκρη σ' άκρη, από την Τάρμαρο μέχρι και τον Καρτερό, δεν έχει τελειώσει η οριοθέτηση, η διευθέτηση ούτε ενός ρέματος. Τι σημαίνει αυτό? Δεν μπορεί να γίνει ορθή εφαρμογή των σχεδίων πόλεως. Σχέδια πόλης δυστυχώς έχουμε μόνο στο λιμένα Χερσονήσου και αυτό εμιεφαρμοσμένο, και για να γίνει πλήρη εφαρμογή του και στο κομμάτι των πράξεων αναλογισμού και των πράξεων εφαρμογής, δυστυχώς πρέπει να γίνει οριοθετήσει διευθετήσει. Κύριε Σέγκο, αν αύριο πέσει τεράστιο όγκο νερού ξανά, ναι, τι θα γίνει? Θα έρθουμε αντιμέτωποι με τις ίδιες εικόνες? Δυστυχώς αυτή τη στιγμή θα έρθουμε αντιμέτωποι με παράλληλου τύπου εικόνες. Πρέπει να πω το εξής όμως που είναι πολύ σημαντικό. Δυστυχώς, γιατί είναι σημαντικό να κάνουμε και ένα απολογισμό των προηγούμενων ετών, και επειδή πάμε σε εκλογές, είναι σημαντικό ο καθένας από εμάς, είτε εγώ είτε οι ανθυποψήφοι μας, να κριθούν για τις πράξεις τους, να κριθούμε για τις πράξεις μας ή τις παραλήψεις μας. Θέλω αυτοί που μας βλέπουν να γνωρίζουν ότι η αρμοδιότητα οριοθέτησης, διευθέτησης ρεμάτων των Δήμων μέχρι το 2014 ήταν στους Δήμους. Από το 2014 και μετά και μέχρι και σήμερα την οριοθέτηση, διευθέτηση την έχει η Περιφέρεια και το Υπουργείο. Άρα λοιπόν είναι ηλιού φανινότερο ποιοι ολιγόρησαν και δεν έπραξαν τα δέοντα, ούτως ώστε σήμερα σε μια τόσο σημαντική τουριστική περιοχή τα αντιπλημμυρικά έργα να βρίσκονται σε εμβριακό και στάδιο. Ο Δήμος σαφώς θα πρέπει να πιέζει. Έτσι. Βεβαίως. Είναι το μόνο που μπορεί να η κάνει. Η δουλειά μας είναι αυτή. Ναι. Τι κάναμε λοιπόν μετά τις καταστροφές? Ο Δήμος Χερσονήσου, κυρία Σαλαπάτα, έλαβε συνολικά 13 εκατομμύρια, για να καταλάβετε και το μέγεθος των ζημιών που έχει υποστεί, για την αποκατάσταση ζημιών της Θεομηνίας. Από αυτά τα 13 εκατομμύρια έχουν χρησιμοποιηθεί ένα μεγάλο μέρος, όμως τι επιδιώξαμε και τι πετύχαμε? Επειδή καταλαβαίνω απόλυτα ότι και η Περιφέρεια ή το Υπουργείο όχι μόνο λιγορούν, αυτό πιθανότατα να είναι το τελευταίο, δεν μπορούν οι άνθρωποι τόσα ρέματα να τα κάνουν τόσο γρήγορα οριοθέτηση, διευθέτηση. Πιέσαμε λοιπόν και από τα 13 εκατομμύρια, 2 εκατομμύρια τα απομονώσαμε και δεν τα πληρώνουμε, δεν θα τα πληρώσει ο Δήμος, το κράτος θα πληρώσει την οριοθέτηση, διευθέτηση 3 βασικών ρεμάτων. Το ρέμα των Χαμοπρίνων των Μαλίων που έκανε τεράστια ζημιά στα Μάλια, το ρέμα του Κουτουλουφαρίου που διάλυσε το Κουτουλουφάρι και το ρέμα των Γουρνών που προξένησε τεράστιες ζημιές στις Γούρνες. Αυτά τα 3 ρέματα λοιπόν σε προγραμματική σύμβαση με την Περιφέρεια, γιατί έχει την αρμοδιότητα, έχουμε τα χρήματα, περάσαμε από Δημοτικό Συμβούλιο πριν από 2 μήνες την προγραμματική σύμβαση εμείς, θα την περάσει και η Περιφέρεια και έχουμε τα χρήματα να πάμε στην οριοθέτηση, διευθέτηση. Τα ρέματα της Ταλίδας, η μελέτη είναι υπό εκπόνηση. Τα ρέματα της αναλήψεως, τα έχει αναλάβει να τα κάνει το Υπουργείο
υποδομών, mm-hmm. ενώ το ρέμα των γουφών έχει δοθεί ήδη προς διευθέτηση με μελέτη που υπογράφηκε το Δεκέμβριο του 2020. Τι παρατηρούμε λοιπόν, απολογούμενο προς τους δημότες. Αυτή την τετραετία έχουμε κάνει όλες τις ενέργειες και έχουμε πιέσει τόσο πολύ, ούτως ώστε όλα τα μεγάλα ρέματα των μεγάλων πόλεων και οικισμών τα επόμενα 4-5 χρόνια να ολοκληρωθούν οι μελέτες οριοθέτησης διευθέτησης. Μετά Μάλιστα. ανοίγει διάπλατα ο δρόμος για την υλοποίηση ορθώς σχεδίων πόλεως. Λοιπόν, και επειδή θα κριθείτε σαφώς για τα πεπραγμένα σας, να αγγίξουμε το κομμάτι παιδεία, σχολεία, εκπαίδευση, σχολικές υποδομές, κύριε Σέγκο. Επίσης, ένα κομβικότατο θέμα, στο οποίο η δημοτική μας αρχή, η κυρία Σαλαπάτη, έδωσε κορυφαία προτεραιότητα. Δεν είναι δυνατόν τα παιδιά, μας, είμαι και εγώ γονέας, έχω και εγώ παιδιά, ξεκινώντας τη ζωή τους, να την ξεκινούν σε ακατάλληλες, άχαρες, άσχημες σχολικές υποδομές. Ρίξαμε όσο μπορούσαμε περισσότερη μέρημνα στα σχολεία μας. Εκείνο λοιπόν που κάναμε είναι μέσω των σχολικών επιτροπών να βοηθήσουμε όσο μπορούμε περισσότερα τα σχολεία σε ό,τι χρειαζόντουσαν, ξεκινώντας από δυτικά προς ανατολικά. Εκείνο το οποίο κάναμε είναι το εξής. Καταρχήν, το δύο κομμάτια του Δήμου Ανατολή-Δύση δυστυχώς ανισομερώς στέκονται σε σχολικές υποδομές. Δηλαδή, δυστυχώς η Δημοτική Ενότητα Γουβών δεν είχε ούτε έχει αυτή τη στιγμή τα αναγκαία κίνητα για να γίνουν όλες οι σχολικές υποδομές. Εκείνο το οποίο πετύχαμε λοιπόν ήταν ως πρώτη μας κίνηση το 2020. Έχουμε κάνει κινήσεις και έχουμε λάβει μετά από πολύ μεγάλες διεργασίες και μεγάλη πίεση mm-hmm. 5 πρακτικά καταλληλότητες για σχολικές υποδομές. Στην Επισκοπή, στην Ελιά, στον Κοψά, στη γωνιά των Γουβών, νότια των Γουβών 1 χιλιόμετρο, και στην Ανάληψη για τη δημιουργία 5 νέων σχολικών μονάδων. Βοηθήσαμε στον εξοραϊσμό και με ιδίους πόρους, αλλά και μέσω του Φιλόδημου και του Αντώνη Τρίτσι, που πήραμε άλλο 1,5 εκατομμύριο για σχολικές υποδομές, την ανακατασκευή όλων των σχολικών μονάδων. Αλλάχτηκαν κουφώματα στα Μάλια, στο Μοχό, στη Χερσόνησο, φτιάχτηκαν σχολικές μονάδες, εξοραίστηκαν σχολικές μονάδες στην Επισκοπή και στις Γούβες. Ολοκληρώθηκε με πολύ μεγάλη πίεση και λειτουργήσε πέρσι η νέα σχολική μονάδα στον Κοψά. Μετά από ενέργειες 22 ετών, παρακαλώ, φτιάχτηκε σχολική μονάδα, που είναι μια μονάδα στολίδι, μετά από 22 χρόνια. Και αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε στη διαδικασία εκκίνησης διενέργειας των μελετών για να φτιαχτούν αυτές οι 5 σχολικές μονάδες. Όμως, θα ήθελα να πω και να είμαι σαφής εδώ, ότι το κομμάτι των σχολικών μονάδων έχει να κάνει και με τη στήριξη της ενδοχώρας. Σχολικές μονάδες που στο παρελθόν αυτή τη στιγμή είναι σε αδράνεια και έκλεισαν, όπως είναι ο παιδικός σταθμός του Μοχού, mm-hmm. ο οποίος υποβιβάστηκε κλείνοντας το μαγειρίο του το 2013. Και δυστυχώς δεν ξέρουμε τους λόγους, εναπόκειται στη δικιά τους επιλογή. Η προηγούμενη δημοτική αρχή έκλεισε τον παιδικό σταθμό του Μοχού το χειμώνα, τη χρονιά 16-17. Εκείνο το οποίο κάνουμε είναι φέτος μπαίνει στο τεχνικό πρόγραμμα η πλήρη αναβάθμιση του παιδικού σχολείου, του παιδικού σταθμού στο Μοχό, και την επόμενη χρονιά εκείνο το οποίο θα κάνουμε να ξανανοίξουμε τον παιδικό σταθμό για να στηρίξουμε την ενδοχώρα. Λοιπόν, ενδοχώρα ανάπτυξη σε ένα γενικότερο πλαίσιο που αφορά όμως ως κεντρικό άξονα τον πρωτογενή τομέα, κύριε Σέγκο. Βεβαίως. Ο πρωτογενής τομέας, κυρία Σαλαπάτα, πρέπει να θεωρήσουμε, είναι πανθομολογούμενο αυτό, ότι παρότι ο Δήμος μας είναι τουριστικός προορισμός, έχει μια πολύ πλούσια ενδοχώρα από την οποία διαβίει ένα πολύ μεγάλο κομμάτι των δημοτών μας. Και όχι μόνο αυτό, είναι και ένα πολύ καλό πρόσθετο εισόδημα βάσει το οποίο βελτιώνει τη ζωή τους. Άρα, στόχος μας είναι να βελτιώσουμε τον πρωτογενή τομέα. Καταρχήν, η βελτίωση και η στήριξη του πρωτογενή τομέα έχει εντελώς απτά αποτελέσματα. Νέες γεωτρήσεις. Βελτίωση αγροτικών δικτύων, βελτίωση δικτύων ίδρευσης. 2,2 εκατομμύρια όπως προανέφερα για την πλήρη αναβάθμιση των δικτύων άδρευσης, τα οποία έχουν πάθει πολύ μεγάλες ζημιές. Φροντίσαμε να γίνουν νέες οδικές προσβάσεις προς την ενδοχώρα. Έτσι, και οφείλω και από το φιλόξενο σήμερα φακό σας να ευχαριστήσω και την Περιφέρεια και τον κύριο Ναουτάκη, καθώς κατόπιν πιέσεων της Δημοτικής Αρχής, αλλά κατά βάση πρέπει να είμαστε ειλικρινείς, της τοπικής κοινωνίας, δρομολογήθηκε η ολοκλήρωση του νέου δρόμου, του Ε50,
που ξεκινάει και υφίσταται μία χάραξη εδώ και 50 χρόνια από την περιοχή του συνοικισμού των Γουβών μέχρι το Σμάρι του Καστελίου. Αυτός ο δρόμος διαπερνά 4-5 χωριά, γίνεται νέα μελέτη, χρηματοδοτήθηκε από την περιφέρεια πριν από 4 μήνες με τη συνδρομή και της περιφέρειας και την πίεση της Δημοτικής Αρχής με 1 εκατομμύριο. Αυτές λοιπόν οι βασικές υποδομές είναι υποδομές στήριξης ενδοχώρας, ενώ όπως προείπα, υποδομές όπως η διάνοιξη νέων γεωτρήσεων είναι έργα τα οποία δίνουν φυλή ζωή στον πρωτογενή τομέα. Και σε Σγουροκεφάλι, και σε Επισκοπή, και σε Ελιά, και σε Πάνω Χερσόνησο, εγκαταλελειμμένη γεώτρηση κυρία Σαλαπάτα με πολύ καλό νερό εδώ και 12 χρόνια. Λοιπόν, κύριε Σέγκο, πρωτοβάθμια υγεία, διότι οι ανάγκες σε σχέση με τον πληθυσμό σας είναι τεράστιες. Πρωτοβάθμια υγεία. Ακόμα ένα σημαντικό τομέα, στον οποίο πρέπει να πω ότι είχε πάρθει από την προηγούμενη Δημοτική Αρχή απόφαση παραχώρησης ενός ακινήτου ακριβώς απέναντι από τις κατασκηνώσεις του ΠΙΚΠΑ στην περιοχή Κοκκίνη. Ολοκληρώσαμε αυτή τη διαδικασία, υπογράφηκε πρόσφατο το συμβόλαιο της παραχώρησης και πάμε στη δημιουργία πολυδύναμου ιατρείου πρωτοβάθμιας υγείας στην περιοχή του Κοκκίνη. Το μέγιστο μέλημα όμως της Δημοτικής Αρχής, για το οποίο υπάρχει και πρόσφατα ομόφωνη απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου, την οποία ανακοίνησε και η τοπική κοινωνία με συλλογή εγγράφου υπογραφών. Και το οποίο μέλημα προσυπογράφω ως Δήμαρχος και ως Δημοτική Αρχή και θα το κυνηγήσουμε τα μέγιστα. Είναι η δημιουργία κέντρου υγείας στην περιοχή του Δήμου Χερσονήσου. Δεν μπορούν περιοχές άλλες που δεν έχουν ούτε τον πληθυσμό μας, ούτε την επισκεψιμότητά μας 7-8 μήνες από τους 12, να έχουν κέντρο υγείας και να μην έχει ο Δήμος Χερσονήσου. Και μάλιστα η δομή. Θα έπρεπε να έχει εδώ και χρόνια. Βεβαίως. Θα έπρεπε να έχει εδώ και χρόνια. Εγώ θα απολογηθώ για τις πράξεις ή τις παραλήψεις μου τα τελευταία 4. Για τα προηγούμενα πολλά συναπτά έτη θα απολογηθούν άλλοι και θα κριθούν στις προσεχείς εκλογές. Εκείνο που έχουμε σκοπό να κάνουμε, κυρία Σαλαπάτα, είναι και το οποίο υπάρχει έτοιμο. Υπάρχει λοιπόν ένα κτίριο, το κτίριο του ΙΚΑ στη Χερσόνησο, το οποίο ήδη με έγγραφό μας εδώ και ένα χρόνο και πλέον, έγγραφο το οποίο υπάρχει. Έχουμε κάνει επίσκεψη στο Υπουργείο Εργασίας. Έχουμε ζητήσει λοιπόν, γιατί το κτίριο του ΙΚΑ αποτελεί ιδιοκτησία του Υπουργείου Εργασίας, την μεταφορά του στο Υπουργείο Υγείας, αυτό το πανέμορφο και πολύ καλό κτίριο, και να είναι το νέο κέντρο υγείας στην περιοχή της Χερσονήσου. Έχουμε λοιπόν το κτίριο έτοιμο, χρειάζεται πολιτική βούληση. Εκείνο το οποίο δεσμεύομαι ως Δήμαρχος, έχοντας και την τεχνογνωσία και την πείρα του απαιτείται, είναι την αμέσως επόμενη μέρα μετά τις εκλογές να κάνουμε τις αναγκαίες κινήσεις και τις αναγκαίες ενέργειες πίεσης, προκειμένου το κτίριο αυτό να μετακινηθεί στο Υπουργείο Υγείας και να γίνει το κέντρο υγείας στην περιοχή της Χερσονήσου. Το έχει ανάγκη ο τόπος, το δικαιούται. Λοιπόν, κύριε Σέγκο, επειδή οδεύουμε προς το κλείσιμο, θα ήθελα να σας ρωτήσω. Ποιο πιστεύετε ότι είναι το ατού σας σε σχέση με τους συνυποψηφίους σας σε αυτή την κούρσα? Το ατού μου, κυρία Σαλαπάτα, είναι το εξής. Η μάχη της Χερσονήσου, ενός μεγάλου προορισμού, ενός μεγάλου και σύνθετου Δήμου, δεν μπορεί να δοθεί με όρους του χτες. Δεν μπορεί δηλαδή με συνταγές που εφαρμόστηκαν πριν από 15, 20, 30, 37 και 40 χρόνια να λύσουμε προβλήματα του σήμερα. Σέβομαι απόλυτα την πορεία όλων των συναδέλφων, ανθυποψηφίων ή οποιονδήποτε δημάρχων υπηρέτησαν την περιοχή, υπηρέτησαν τον τόπο μας, έβαλαν το λιθαράκι τους. Όμως, δυστυχώς, είτε το θέλουμε όχι, το πλήρωμα του χρόνου και οι αλλαγές πλέον στην κοινωνία είναι τέτοιες που η Χερσόνησος πρέπει να φορευτεί στο αύριο με συνταγές του μέλλοντος. Χρειάζεται λοιπόν, καταρχήν, συνταγές συνεργασίας, προεκλογικό κλίμα με όχι πόλωση και διενέξεις, γιατί αυτή η τακτική, κυρία Σαλαπάτα, βολεύει ποιους? Βολεύει αυτούς οι οποίοι θέλουν να πετύχουν την πόλωση και να μην αφήσουν τον πολίτη να κρίνει ποιες είναι οι ανάγκες του, ποια είναι τα προβλήματά του και τις λύσεις που πρέπει να συζητήσουμε για αυτά. Σαν δήμαρχος λοιπόν και σαν υποψήφιος δήμαρχος δεν θα μπω σε αυτό το τρυπάκι, συγχωρέστε μου την έκφραση, της πόλωσης και του κατακαιρματισμού της κοινωνίας. Είμαστε εδώ για να ενώσουμε την κοινωνία. Συνταγές του χτες έχουν κριθεί. Οι πορείες του χτες έχουν κριθεί από τον κόσμο. Το μέλλον ανήκει στους ανθρώπους που μπορούν να το εκφράσουν ως νεότερες γενιές, χρησιμοποιώντας τις στρατηγικές του σήμερα και με άξονα τη συνεργασία και τη δουλειά μπορούν να πάνε τον τόπο παρακάτω. Εγώ ζητώ τη στήριξη των δημοτών μας, των συνδημοτών μου, με όπλο και στη φαρέτρα μου αυτή τη δουλειά που παράξαμε αυτά τα 4 χρόνια, με πολύ δύσκολες συνθήκες, σεβόμενος απόλυτα
ότι έκαστος δημότης ξεχωριστός μπορεί να έχει ένα παράπονο διότι δεν ελύθηκε ένα από τα προβλήματά του, είτε ένας δρόμος, είτε μια ηλεκτροδότηση, είτε μια επέκταση δημοτικού φωτισμού, είτε κάτι άλλο. Όμως είναι σημαντικό στις δημοτικές εκλογές να κοιτάμε το δάσος και όχι το έργο. Ποιος μπορεί να πετύχει το όραμα που χρειάζεται η Χερσόνησος να το φέρει πέρας. Βρισκόμαστε λοιπόν με παρησία μπροστά στους ειδημότες μας, έχοντας όπλο τη δουλειά μας, κοιτώντας προς το μέλλον. Συνταγές του χτες δεν μπορούν να αποτελέσουν λύση για το αύριο. Μάλιστα. Εγώ, κύριε Σέγκο, να σας ευχαριστήσω θερμά που βρεθήκατε απόψε κοντά μας. Καλή δύναμη για το υπόλοιπο και καλή επιτυχία. Ευχαριστώ για τη φιλοξενία. Να είστε καλά. Καλό βράδυ.